Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φίλιππος και σήμερα θα προσπαθήσω κάτι τρελό στο Blox Fruits. Θα βρω τη θηλυκή Dragon Fruits και θα γίνω ο πιο δυνατός παίκτης στον σερβερ. Αν σας αρέσουν τα τρελά challenges στο Roblox, πατήστε τώρα εγγραφή. Δεν θέλετε να χάσετε τίποτα. Οκ, παιδιά, ξεκινάω από το πρώτο level με μόνο το ξύλινο σπαθί μου. Γιατί δεν με... να το. Θα κάνω τα πρώτα quests και θα ανεβώ level όσο πιο γρήγορα μπορώ. Αν νομίζετε ότι θα τα καταφέρω, γράψτε στα σχόλια Team Phil και φυσικά πατήστε εγγραφή. Παιδιά, λένε ότι η Dragon Fruits πέφτει μόνο σε σπάνια location. Αν τη βρω, θα γίνω super δυνατός. Και φυσικά θα δείξω τη δύναμή μου στο επόμενο βίντεο. Θέλω όλοι να πατήσετε εγγραφή τώρα. Δεν θέλετε να χάσετε τη στιγμή που γίνομαι Dragon's Master. Εγώ ωραίο σπαθί έχω. Πάμε εδώ σε αυτό το boss. Όχι, με χτύπησε boss. Έχω μόνο 10 ζωές. Αν πέσω τώρα, όλο το σενάριο πάει στράφη. Παιδιά, αν γελάσατε, ρίξτε like και πατήστε εγγραφή. Έτσι συνεχίζουμε την περιπέτεια όλοι μαζί. Πάμε εδώ. Θα έχουμε σε αυτόν ξανά τον boss να τον νικήσουμε. Δεν μας βαράει εδώ μεταξύ. Μας βαράει νομίζω. Τι κάνει. Μας βαράει. Μας βαράει, τι να κάνω. Πρέπει να πατήσω το σπαθί. Οκ, παιδιά, η Dragon Fruits δεν έπεσε σήμερα. Αλλά αυτό είναι μόνο η αρχή. Στο επόμενο επεισόδιο θα την πάρω και τότε θα δείτε τη δύναμή μου. Κάντε εγγραφή και χτυπήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τη στιγμή που θα γίνω ο πιο δυνατός παίκτης στο Blox Fruits. Είστε η καλύτερη Team Phil. Γεια!